ταξίδι του Ήρα Πέτρου προς τα Γιάννηνα, έτσι, πλέον είναι γνωστό πια ότι ο Πέτρος πηγαίνει στα Γιάννηνα, ξεδιπλώνει μια ολόκληρη φιλοσοφία της εποχής, γιατί γίνεται ένα ταξίδι και κάποια πράγματα θυμάται ο Πέτρος, τα οποία έχουν να κάνουν με τη στάση την οποία κρατούσαν οι άνθρωποι εκείνη της εποχής, των μεταβατικών κοινωνιών, δηλαδή τελείωνε μια εποχή, ξεκινούσε μια άλλη, κυρίως απέναντι στο συναίσθημα. Και κυρίως απέναντι στην εξωτερήκευση γενικώς των συναισθημάτων που είχαν αυτές οι κοινωνίες. Θέλω να σας πω γιατί επέλεξα τα Γιάννηνα. Τα Γιάννηνα, με βάση κάποιες θεωρίες της κοινωνικής ανθρωπολογίας, ανήκουν στις κοινωνίες όπου είναι μέρος αυτής της θεωρίας, δηλαδή όπου τα συναισθήματα είναι λίγο δύσκολο να εξωτερικευθούν. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό με βοήθησε πάρα πολύ και δεν έχει καμία σχέση με την απομόνωση. Το να έχεις μια κλειστή κοινωνία σε σχέση αυτό που λέμε με την εξωτερήκευση των συναισθημάτων δεν έχει καμία σχέση με μια κοινωνία που λέμε ότι είναι απομονωμένη κοινωνία. Όχι, δεν είναι έτσι. Ο δεύτερος λόγος ο οποίος επέλεξα τα Γιάννηνα είναι ο εξής. Αν ταξιδέψει κανείς από την Αθήνα μέχρι τα Γιάννηνα, θα δείτε ότι περνάει σχεδόν από όλη την υπηρετική Ελλάδα. Και αυτό από μόνο του κλείνει μέσα του κάποιες εικόνες οι οποίες είναι τόσο αντιφατικές, τόσο αντίθετες μεταξύ τους, αλλά και πάρα πολύ ζωντανές. Δηλαδή περνάει από τοπία τα οποία είναι γεμάτα αντιθέσεις. Αυτό καταλαβαίνετε ότι για έναν άνθρωπο συγγραφέα, έναν πρωτοεμφανιζόμενο που θέλει να φτιάξει μια ιστορία, έτσι, και να φτιάξει μια ιστορία με βάση το ταξίδι, νομίζω ότι το ταξίδι προς τα Γιάννηνα ήταν ό,τι καλύτερο θα μπορούσε έτσι να μην είχε.